παράνομη μετανάστευση είναι ένα φαινόμενο το οποίο στην Ελλάδα εμφανίστηκε εδώ και πολύ καιρό. Από τις αρχές της δεκαετίας του 1990, όταν κατέρευσε ο κομμουνισμός και από όλα τα γειτονικά κομμουνιστικά κράτη της Ελλάδος άρχισαν να εισραίουν παράνομοι μετανάστες. Η κατάσταση αυτή συνεχίστηκε με την ανοχή δυστυχώς και την αδιαφορία των εκάστοτε κυβερνήσεων μέχρι και τη σημερινή εποχή, με αποτέλεσμα τώρα το πρόβλημα να έχει λάβει τεράστιες διαστάσεις. Κάθε ημέρα έρχονται χιλιάδες παράνομοι μετανάστες μουσουλμανικής κυρίως καταγωγής, παριστάνοντας ότι είναι πρόσφυγες και μάλιστα Σύριοι, με την σύμπραξη και ανοχή της Τουρκίας, η οποία χορηγεί σοριδών διαβατήρια σε όλους τους παράνομους μετανάστες ότι είναι Σύριοι. Έτσι λοιπόν, ολόκληρες πόλεις, χιλιάδες μετανάστες έρχονται στην Ελλάδα με αποτέλεσμα να δημιουργούν ένα ασφικτικό πρόβλημα στην χώρα. Καταστρέφουν τον τουρισμό και όλα αυτά τα προηγούμενα χρόνια έχουν γίνει υπέτειοι και για την αύξηση της εγκληματικότητας που παρατηρείται στην Ελλάδα, αλλά και για την ανεργία των Ελλήνων εργαζομένων. Υπάρχει κίνδυνος στη χώρα μας να καταστραφεί ο κοινωνικός, ο φιλετικός και ο ιστορικός και θρησκευτικός ιστός της χώρας. Γι' αυτό λοιπόν η Χρυσή Αυγή είναι αντίθετη σε όλη αυτή την κατάσταση. Έχουμε ένα πρόγραμμα σύμφωνα με το οποίο οφείλει η χώρα, και θα το εφαρμόσουμε το πρόγραμμα αυτό όταν γίνουμε κυβέρνηση, να προστατεύει τα σύνορά της, χρησιμοποιώντας ακόμη και τις ένοπλες δυνάμεις, ούτως ώστε να μην εισραίουν τόσες χιλιάδες παράνομοι μετανάστες και να απελάβει, να επαναπατρίζει αυτούς οι οποίοι δεν είναι νόμιμοι. Με αυτόν τον τρόπο θα επιλύσουμε αυτό το σημαντικό για τη χώρα μας πρόβλημα, το οποίο έχει αρχίσει να γίνεται τώρα πρόβλημα και για την Ευρώπη. Η Ευρώπη γενικότερα, αλλά και η Ευρωπαϊκή Ένωση ειδικότερα, έχουν πολύ μεγάλη ευθύνη για την έξαρση του μεταναστευτικού προβλήματος. Δυστυχώς δεν πήραν τα μέτρα τα οποία έπρεπε να πάρουν, με αποτέλεσμα να δημιουργηθεί όλο αυτό το κύμα των προσφύγων και των παρανόμων μεταναστών που κατακλείσει την Ευρώπη. Τι έπρεπε να γίνει? Έπρεπε να παρέμβουν στα κράτη εκείνα στα οποία υπήρχαν συγκρούσεις και να μην λαμβάνουν το μέρος του ενός από τους αντιμαχωμένους, αλλά να προσπαθούν να βρουν μια λύση για να σταματήσει ο πόλεμος. Από την άλλη πλευρά, δυστυχώς, εις βάρος των συμφερόντων της Ευρωπαϊκής Ενώσεως υποστήριξαν τα συμφέροντα των ΗΠΑ, που δημιούργησε όλους αυτούς τους πολέμους και την αποσταθεροποίηση στη Μέση Ανατολή και στην Βόρειο Αφρική. Έτσι λοιπόν έφτασε στο σημείο αυτό που φτάσαμε σήμερα, και σύμφωνα με το οποίο χιλιάδες παράνομοι μετανάστες εισβάλλουν ουσιαστικά σε όλη την Ευρώπη, κυρίως μέσω της Ιταλίας και της Ελλάδος. Εκείνο το οποίο πρέπει να κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι να δει το πρόβλημα στις πραγματικές του διαστάσεις και να μην προσπαθεί να κρύφτει πίσω από διάφορα προσχήματα, όπως παραδείγματος χάρη τα ανθρώπινα δικαιώματα των παρανόμων μεταναστών, ο ανθρωπισμός και όλα αυτά. Βεβαίως όλοι είμαστε ανθρωπιστές, όλοι υποστηρίζουμε και πιστεύουμε στα δικαιώματα αυτών των δυστυχισμένων ανθρώπων, αλλά δεν πρέπει να τους επιτρέψουμε να γίνουν και οι κυρίαρχοι της Ευρώπης αλλά και της χώρας μας. Αυτοί, όπως ξέρετε, είναι μουσουλμάνοι, είναι Ισλαμιστές και θέλουν να επιβάλλουν τον Ισλαμικό νόμο της Σαρία σε όλη την Ευρώπη. Άρα λοιπόν, εάν η Ευρώπη δεν λάβει τα κατάλληλα μέτρα, θα πρέπει να ανησυχεί, διότι πλέον θα πάψει να είναι μια χώρα η οποία κατοικείται από ανθρώπους που ζούσαν στη χώρα αυτή εδώ και πολλές χιλιάδες χρόνια ή εκατοντάδες χρόνια, και δυστυχώς η κοινωνία, από δημοκρατική που είναι, θα καταλήξει να είναι χώρα που θα κυριαρχείται από μουσουλμάνους. Με όσα σας ανέφερα προηγουμένως, δεν ήθελα να εκφράσω ένα
πεσημιστικό μήνυμα, ούτε να εκπέμψω μια απογοήτευση. Βεβαίως υπάρχει η δυνατότητα σε όλα τα ευρωπαϊκά κράτη, αλλά και στην Ευρωπαϊκή Ένωση ως σύνολο, να επιλύσει το πρόβλημα αυτό. Και πρώτα απ' όλα πρέπει να πάψει να κάνει τα λάθη του παρελθόντος που ανέφερα προηγουμένως. Από την άλλη πλευρά, εάν υλοποιήσει μια σωστή πολιτική μεταναστευτική, εάν δηλαδή φροντίσει να θωρακίσει τα σύνορά της και να μην μπαίνουν ανεξέλεγκτα στις χώρες της Ευρωπαϊκής Ενώσεως παράνομοι μετανάστες, και εάν κατορθώσει να περιορίσει τα ρεύματα αυτά και να ελέγξει όλους όσους έρχονται στην Ευρώπη και να τους κατανείμει στις χώρες της Ευρώπης ανάλογα με τη δυνατότητα που έχουν να υποστηρίξουν και να υποδεχθούν αυτούς τους μετανάστες, τότε θα κατορθώσει όχι μόνο να εκμεταλλευτεί τα οποιαδήποτε πλεονεκτήματα μπορεί να έχουν αυτοί, κυρίως στον εργασιακό τομέα, αλλά παράλληλα θα εξασφαλίσει και την διατήρηση της φιλετικής, της κοινωνικής και της θρησκευτικής ενότητας των χωρών της Ευρώπης.